Καλημέρα, καλημέρα και καλώς σας βρίσκουμε. Όταν έχεις εξαιρετικούς συνεργάτες, σου κάνω και τις εκπλήξεις πρωί-πρωί. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο τον Μπαρτζόκα και όλους τους συνεργάτες πίσω από τις κάμερες που είναι η ψυχή πραγματικά της πρωινής ατζέντας. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές, να είναι όλοι τους καλά, να έχουν υγεία πάνω απ' όλα, να χαίρονται τις οικογένειές τους, να έχουμε υγεία. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό και όλα τα άλλα θα έρθουν. Ευχαριστώ από καρδιάς. Μικρέ ένα χρόνο φέτος, έτσι θα το βλέπουμε από εδώ και στο εξής. Και πραγματικά το σημαντικότερο είναι να έχεις ανθρώπους που σ' αγαπάνε, να συμβαδίζεις μαζί τους και να περνάς όμορφες στιγμές. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Χρόνια πολλά και στον Αποστόλη και την Αποστολία που γιορτάζουν σήμερα. Βεβαίως, χθες είπαμε Πέτρου και Παύλου. Είναι οι καλοκαιρινές γιορτές και όσο πλησιάζει και ο Αύγουστος και ο Ιούλιος, έχει αρκετές γιορτές και το προφήτη Ηλία. Χθες γιόρταζε και η Εκκλησία Πέτρου και Παύλου στη Νεάπολη, στην πλατεία Νεάπολη στη Λάρισα. Ωραίες στιγμές καλοκαιρινές και νομίζω ότι αν βρίσκουμε έστω και ένα λόγο να είμαστε χαρούμενοι, πραγματικά είναι σημαντικό στην καθημερινότητά μας. Οπότε ακόμη και αυτές οι 1-2 φορές το χρόνο που είναι γιορτή και γενέθλια, αν έχουμε έτσι ανθρώπους να μας δείχνουν την αγάπη τους, νομίζω ότι δεν υπάρχει τίποτε πιο σημαντικό. Σήμερα είναι και η τελευταία ημέρα του μήνα, 30 Ιουνίου λοιπόν σήμερα, και βεβαίως τον αποχαιρετούμε αυτό το μήνα που δεν νομίζω ότι μας έχει αφήσει και πολύ γλυκιά γεύση. Κάθε άλλο θα έλεγε κανείς. Πολλές και άσχημες ειδήσεις είχαμε μέσα στον Ιούνιο. Ας ευχηθούμε ότι ο Ιούλιος θα είναι ένας μήνας μακριά από προβλήματα και μακριά από δυσάρεστες ειδήσεις. Δεν θέλουμε πια να ακούμε, δεν θέλουμε πια να έχουμε έτσι στην καθημερινότητά μας δυσάρεστα πράγματα, γιατί είναι έτσι και αλλιώς δύσκολη η επικαιρότητα. Φανταστείτε τώρα να έχουμε να αντιμετωπίσουμε και πολλά πολλά προβλήματα. Τώρα, έχουμε να συζητήσουμε πολλά σχετικά με το ΝΑΤΟ, με τη συνεδρίαση του ΝΑΤΟ. Τι ακριβώς έγινε, τι τελικά πήρε η Τουρκία, τι σημαίνει αυτό για την Ελλάδα και φυσικά το αίτημα για παραγγελία F-35 στην Αμερική. Πολύ πολύ άμεσα και έχει και αυτό τους λόγους τους. Θα τα δούμε όλα αυτά όμως, γιατί έχουμε και πολύ πλούσια τοπική επικαιρότητα, πολλά τοπικά νέα. Προς το παρόν, με την βοήθεια του Γιώργου του Μπαρτζόκα που μας έκανε και την έκπληξη πρωί-πρωί για τα γενέθλια και τον ευχαριστώ να χαίρεται την πολύ πολύ όμορφη οικογένειά του, πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα πρωτοσέλιδα τοπικών εφημερίδων, αλλά φυσικά και στο site του σταθμού μας astratv.gr για να δούμε πώς διαμορφώνεται η επικαιρότητα. Εφημερίδα Ελευθερία, 14 προτάσεις Πασόκ για τη Γεωργία χθες ο Νίκος Ανδρουλάκης από τη Λάρισα. Οι νέοι στα κοινά και θεατές με προκλήσεις για την Εθνική. Επίσης μελέτες για λιμνοδεξαμενές. Και Λάρισα καλωσόρισε την εθνική μας ομάδα. Τι θα γίνει τώρα με τον Στεφανιογράφο και ποιοι πρέπει μάλλον να ελέγξετε εκ νέου την αίτησή σας. Πάμε και στα υπόλοιπα πρωτοσέλιδα, πάμε στην Πυραταχυδρόμος. Προκατακτική για εγκατάλειψη οδηγού, παρέσυρε τελειβερά και εξαφανίστηκε. Νέες επιτυχίες υποψηφίων. Βράζει από κορονοϊό ο Βόλος τα τελευταία 24 ώρα, πολλά κρούσματα σε ολόκληρη τη Θεσσαλία και καμπάνα σε ρακοσυλέκτρια γιατί παραμελούσε τα ζώα. Και υποβολή αιτήσεων έως την Παρασκευή 29 Ιουλίου όσον αφορά το στεγαστικό επίδομα φοιτητών. Πάμε και στη Μέρα Θεσσαλία, με ροκάματο του τρόμου, τι έζησε ο Τελιβεράς, τον οποίο τραυμάτισαν και εγκατέλειψαν, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Προβληματίζουν οι χαμηλές πτήσεις των υποψηφίων και θα πω σε λίγο τι ακριβώς συνέβη και με το θέμα έτσι του, τι γίνεται και με την μαθηματική εταιρεία έτσι, που έβγαλε ένα πολύ σημαντικό έτσι, κείμενο για τις Πανελλήνιες. Αποκαλύπτουν τα μυστικά επιτυχία στις πανελλαδικές εξετάσεις και καταδίκη για τον 29χρονο Τσαντάκια. Έφυγε σε ηλικία 65 ετών, πρώην δημοτικός σύμβουλος. Και πάμε για σταθμίδα η αλήθεια. Ο πρώτος των πρώτων, ο Πελοπίδας Τσιούτσιος, Τσιούτσουρασινό, μαθητής του 4ου Γενικού Λυκείου Καρδίτσας. Μπράβο, πάνω από 19.000 μόρια. Εντάξει, τι να πούμε στο παιδί. Πραγματικά άξιος, πολύ πολύ άξιος. Οικονομία. Εντυπωσιακή ανάπτυξη, μέρισμα και βεβαίως μέρισμα για τους, τράπεζες της Καρδίτσας και 79 νέα επενδυτικά σχέδια, πολύ σημαντικά, 64,4 εκατομμυρίων ευρώ. Πάμε τώρα να ρίξουμε και μια ματιά στο site του σταθμού μας, astratv.gr, και κάντε και ένα like σελίδα μας για να είστε πάντοτε ενημερωμένοι.
Ανέλαβε η υπηρεσία ο Χρήστος Τσιάρας στο νοσοκομείο του Βόλου και αναρτήθηκαν οι προσωρινοί πίνακες για τον πρώτο κύκλο του ειδικού προγράμματος απασχόλησης ρητινοκαλλιεργητών και 50χρονος οδηγός υπό την επίρρεια αλκοόλ παρέσυρε με γιοταχή τον 33χρονο διανομέα στην οδό αναλήψεως. Και θλίψη στο Βόλο πέθανε η Αριάννη Μπομπότη. Και δείτε από θαλάσσι στην υπέροχη διαδρομή του καινούριου παραλιακού δρόμου που ενώνει Ράκο, Πόταμο και Κεραμίδη, η θέα πραγματικά μαγεύει. Και κορονοϊός, μέτρα πριν γίνει τσουνάμι το έκτο κύμα ζητούν οι επιστήμονες. Μιλούμε για πάνω από 20.000 κρούσματα και πάρα πολλά και σε τοπικό επίπεδο. Κατεχόμενα το 80,1% υπέρ της επανέναρξης των διαπραγματεύσεων για το Κυπριακό. Σύνοδος ΝΑΤΟ, η επόμενη μέρα στα ελληνοτουρκικά, τι γίνεται με τη συνάντηση του Ερντογάν και τα μηνύματα Biden και πολλές ακόμη πολιτικές και όχι μόνο ειδήσεις. Πάμε τώρα σιγά σιγά να δούμε όλα τα νέα της ημέρας και να ξεκινήσουμε από αλλού, από αυτή τη συνεδρίαση βεβαίως όπως καταλαβαίνετε. Για τον ΝΑΤΟ. Τι ακριβώς συνέβη λοιπόν? Είπαμε ότι είχαμε και μία συνάντηση χθες του Ερντογάν-Μπάιντεν. Βγήκε κερδισμένος για ακόμη μια φορά ο Τούρκος Πρόεδρος, γιατί για να πει το ναι σε Φιλανδία και Σουηδία φυσικά έπρεπε ο ίδιος να πει το μεγάλο ναι. Και για να πει το μεγάλο ναι έπρεπε να πάρει και πράγματα ο Τούρκος Πρόεδρος. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ήταν μια σύνοδος σημαντική, όπως σημαντική και για την Ελλάδα. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, τι είπε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός και αμέσως μετά να δούμε τι έχει προκύψει, τι διαρροές υπάρχουν για τη συνάντηση του Τούρκου Προέδρου μαζί με τον Πρόεδρο των ΗΠΑ, τον κ. Μπάιντεν. Την ικανοποίησή του για την προοπτική της ένταξης Φιλανδίας και Σουηδίας στο ΝΑΤΟ εξέφρασε πως ερχόμενο σύνοδο κορυφής ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος παράλληλα άφησε αιχμές για την έως τώρα στάση της Τουρκίας. Επανέλαβε ότι η Ελλάδα είναι πυλώνα σταθερότητας για το ΝΑΤΟ και ότι σε αυτή τη συγκυρία δεν επιτρέπονται άλλα πεδία αστάθειας εντός της συμμαχίας. Συναντιόμαστε σήμερα στη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ στη σκιά ενός πολέμου. Η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία συνιστά μία τομή στο γεωπολιτικό χρόνο. Δίνει νέα σημασία στην Ευρωατλαντική Συμμαχία και μας υποχρεώνει να κινηθούμε ταχύτερα ώστε να ενισχύσουμε τις δομές του ΝΑΤΟ. Βρισκόμαστε σήμερα αντιμέτωποι με νέες σημαντικές γεωπολιτικές προκλήσεις. Και θέλω να εκφράσω την ικανοποίησή μου γιατί στο νέο στρατηγικό δόγμα, το οποίο θα υιοθετήσουμε σε λίγο, στην εισαγωγή του συμπεριλαμβάνεται η προστασία της κυριαρχίας, της εδαφικής ακεραιότητας, του διεθνούς δικαίου, αλλά και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ως το αξιακό πλαίσιο πάνω στο οποίο στηρίζεται η συμμαχία μας. Θέλω επίσης να εκφράσω την ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι σήμερα η Συμμαχία θα απευθύνει πρόσκληση στη Φιλανδία και στη Σουηδία να γίνουν το 31ο και το 32ο μέλος της Συμμαχίας. Τελικά πριτάνευσε η κοινή λογική και το καλό της Συμμαχίας και ξεπεράστηκαν οι όποιες καιροσκοπικές και ωφελημιστικές συμπεριφορές. Η Ελλάδα αποτελεί μέλος του ΝΑΤΟ από το 1952. Είμαστε ένας σημαντικός πυλώνας σταθερότητας στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Είμαστε μια χώρα η οποία συστηματικά επενδύει άνω του 2% του ΑΕΠ σε αμυντικές δαπάνες, θωρακίζοντας με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο την δικιά μας αμυντική αποτρεπτική δυνατότητα, αλλά και τις δομές της συμμαχίας. Ως πυλώνας σταθερότητας λοιπόν, στην νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, έχουμε κάθε λόγο να πιστεύουμε ότι αυτή τη στιγμή η προσήλωση της συμμαχίας θα πρέπει να είναι στην πρόκληση που αντιμετωπίζει στο μέτωπο της Ουκρανίας. Δεν χρειαζόμαστε καμία άλλη πηγή αστάθειας εντός της συμμαχίας και πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο αντιλαμβάνονται όλοι οι εταίροι μας. Για τη συμφωνία γύρω από την ένταξη Φιλανδία-Σουηδία στο ΝΑΤΟ, ο Πρωθυπουργός είπε: θέλω επίσης να εκφράσω την ικανοποίησή μου το γεγονός ότι σήμερα η Συμμαχία θα απευθύνει πρόσκληση στη Φιλανδία και στη Σουηδία να γίνουν 31ο και 32ο μέλος της Συμμαχίας. Τελικά, πριτάνευσε η κοινή λογική και το καλό της Συμμαχίας και ξεπεράστηκαν οι όποιες καιροσκοπικές και φιλμιστικές συμπεριφορές. Τώρα πάμε να δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή τη συνάντηση του Ερντογάν με τον Μπάιντεν και πώς διαβάζει η Ελλάδα αυτή τη συνάντηση στο ΝΑΤΟ.
Είχαμε χαμόγελα, είχαμε ευχαριστίες, όλα αυτά πίσω από τις κάμερες για να φανούν να φανεί ένα ωραίο κλίμα προφανώς. Ο Τούρκος πρόεδρος στη Μαδρίτη με τον Αμερικανό πρόεδρο Τζον Μπάιντεν φαίνεται να περιορίστηκαν στα ανταλλάγματα που πήρε ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν στην επόμενη της άρσης της απειλής να θέσει βέτο για την ένταξη Σουηδίας αλλά και Φιλανδίας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι για να πει το μεγαλώνε, έτσι κάνει ο ίδιος, το έχουμε καταλάβει, όταν θέλει να πάρει κάτι, αυτό κάνει, στέλνει πρόσφυγες στα σύνορα, απειλεί χώρες, λέει ότι θα σας στείλω και κάντε ό,τι καταλαβαίνετε, όπως έγινε και τώρα, όχι έλεγε τόσες μέρες για τη Σουηδία και τη Φιλανδία, ξαφνικά νέα κολοτούμπα από τον ίδιο, μας έχει συνηθίσει εξάλλου. Άρα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, είχα μια τέτοια ακόμη κολοτούμπα γιατί ήθελα να πάρει πράγματα από την Αμερική και φυσικά από την Ευρώπη. Τώρα, όπως αναφέρουν ελληνικές διπλωματικές πηγές, που όπως καταλαβαίνετε ήταν εκεί για να παρακολουθήσουν και την Βορειοατλαντική Σύνοδο, που είχαμε και χθες συνέχισή της και στην Μαδρίτη, το ελληνικότερο ενδιαφέρον της Συνόδου στη διάρκεια της δεύτερης ημέρας των εργασιών ήταν δύο. Αφενός, η παρεμβάση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος με έμεσο αλλά και σαφή τρόπο επεσήμανε το ρόλο της Άγκυρας και όλες αυτές τις απειλές στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Και όπως καταλαβαίνετε και αφετέρου να δούμε τι γίνεται με τη συνάντηση Biden και Ερντογάν. Η οποία αποτέλεσε εδώ και καιρό και για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης και ξέρετε πάρα πολύ καιρό τώρα οι δυο τους δεν είχαν συναντηθεί. Θυμάστε και σε άλλες συνεδριάσεις γύρνα για την πλάτη ο Biden. Τώρα εδώ όμως επειδή είχαμε και την ένταξη των δύο χωρών έπρεπε λοιπόν να είναι τέτοιο το κλίμα ώστε να καταφέρουν να τον πείσουν και προφανώς δεν έφυγε με άδεια χέρια. Εξάλλου επαναλαμβάνω ότι θεωρείται δεδομένο ότι έφυγε με γεμάτα χέρια. Τώρα, να δούμε βεβαίως και το αίτημα της Ελλάδος. Όπως καταλαβαίνετε θα είναι πολύ πολύ άμεσο το αίτημα της Ελλάδος για F-35. Άμεσο, όπως καταλαβαίνετε. Επίσης, ο Biden έβαλε φρένο για το F-35 στην Τουρκία. Αυτό είναι το σίγουρο. Τώρα, νομίζω ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας θα έχουμε περισσότερα να δούμε για το ποια τελικά ήταν αυτά τα οποία πήρε ο Ερντογάν για να κάνει τη γνωστή κολοτούμπα για να μπορέσει να ενταχθεί και να πάρουν και το πράσινο φως και από τον ίδιο για τη Σουηδία και την Φιλανδία. Τώρα, θα επανέλθουμε στο θέμα, όπως καταλαβαίνετε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, να πάμε στα υπόλοιπα. Συνέβη και αυτό. Πατέρας, επειδή λέει, δεν ενέκρινε την σχέση της 22χρονης κόρης, την κλείδωσε, λέει, στο υπόγειο του σπιτιού, αν είναι δυνατόν. Νομίζω ότι πια η κατάσταση έχει ξεφύγει και έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Νέα πάλι υπόθεση με τους γνωστούς τράπερ, ο οποίος και στο παρελθόν είχε απασχολήσει, θυμάστε, εν μέσω καραντίνας που είχε βγει να κάνει το βίντεο κλιπ και κόσμος, συνωστισμός, όπλα κτλ. Για ένα βίντεο κλιπ. Τώρα ο ίδιος καταγγέλλεται από 16χρονη για βιασμό. Άρα λοιπόν καταλαβαίνω ότι έχει ξεφύγει η κατάσταση σε κάθε επίπεδο, πραγματικά σε κάθε επίπεδο και όλα αυτά ξεκινούν από τις ανθρώπινες αξίες. Έχεις χάσει τις ανθρώπινες αξίες, έχεις χάσει πραγματικά πολύτιμα πράγματα για τη ζωή σου. Εγώ αυτό βλέπω και θεωρώ λοιπόν ότι έχουμε πάει πολλά βήματα πίσω. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο τη συνέχεια για αυτής της πολύκροτης υπόθεσης του μακελάρη της Μακρενίτσας πριν από ένα ακριβώς χρόνο που όλοι είμαστε ακόμη σοκαρισμένοι πώς έφυγαν δύο αδέλφια, πώς έφυγε μία μάνα αφήνοντας πίσω τον μονάκριβο γιο της, πώς έχουν μείνει πίσω δύο παππούδες να γίνονται και γονείς και παππούδες για να παλεύουν για αυτό το μικρό αγοράκι. Σημαντικό, πέρα από το This is Sofia και 6,5 χρόνια για τον μακελάρη της Μακρενίτσας που αφαίρεσε ο πρώην σύζυγος ή ο ενδιαστάσεις σύζυγος την σύζυγό του αλλά και τον αδελφό της και προσπάθησε να αφαιρέσει και τη ζωή φυσικά της μητέρας των δύο αδελφών. Βεβαίως έκρινε το δικαστήριο ότι πρέπει να δίνεται και αναπηρική σύνταξη που έπαιρνε ο ίδιος γιατί είχε υποστεί ένα τροχαίο ατύχημα ο ίδιος, να το λαμβάνει λοιπόν το μωρό του, το παιδάκι. Δεν ξέρω τώρα πραγματικά να λες και το παιδάκι του γιατί ένας πατέρας σε καμία περίπτωση δεν συμπεριφέρεται έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ, τον απόϊχο λοιπόν της απόφασης του μακελάρη της Μακρενίτσας. Εκδόθηκε η απόφαση του μικτού ορκωτού δικαστηρίου Καρδίτσας με την οποία καταδικάζεται ο 33χρονος Βολιώτης σε δύση Σόβια και 6,5 χρόνια φυλάκισης μετά τη διπλή δολοφονία της Κωνσταντίνας Τσάπα και του Γιώργου Τσάπα στο πατρικό του σπίτι στη Μακρινίτσα Πηλίου στις 5 Απριλίου του 2021. Η απόφαση ήταν ομόφωνη και ο κατηγορούμενος καταδικάστηκε για δύο ανθρωποκτονίες με πλήρη καταλογισμό.
ενώ απορρίφθηκε και η αίτηση να του αναγνωριστεί το ελαφρυντικό του πρώτερου συνομουβίου. Στο μικρό Γεωργάκη, πάντως, θα μεταβιβαστεί σύνταξη που λάμβανε ο πατέρας του και δολοφόνος της μητέρας και του θείου του, στην τραγική υπόθεση της διπλής δολοφονίας της Μακρινίτσας. Σύμφωνα με όσα αποκαλύπτονται, το δικαστήριο επιδίκασε την αναπηρική σύνταξη των 360 ευρώ. Να τη λαμβάνει από εδώ και πέρα και για όσο ο 33χρονος βρίσκεται στη φυλακή, ο μικρός Γεωργάκης, ο οποίος διαμένει με τη γιαγιά και τον παππού του. Η απόφαση αυτή έρχεται ως μια ακόμη δικαίωση για την πλευρά της οικογένειας Τσάπα, η οποία έχασε μέσα σε λίγα λεπτά δύο παιδιά, την 28χρονη Κωνσταντίνα και τον 29χρονο Γιώργο. Το μικτό ορκωτό δικαστήριο Καρδίτσας καταδίκασε σε ποινή δύση όβια και 6,5 έτη, λοιπόν, το δράστη, που τον Απρίλιο του 2021 έκοψε το νήμα της ζωής των δύο παιδιών της οικογένειας, εισβάλλοντας το πατρικό του σπίτι στη Μακρινίτσα. Ο καταδικαστής λάμβανε μια αναπηρακή σύνταξη ύψους 360 ευρώ τα τελευταία χρόνια, διότι είχε τραυματιστεί σοβαρά σε τροχαίο ατύχημα στο δρόμο Βόλου Καλών Νερών, στο ύψος της βιομηχανίας ΕΨΑ, όταν σκοτώθηκε ο πατέρας του. Την ίδια ώρα, τις πύλες της φυλακής πέρασαν οι δύο ληστές που οργάνωσαν και εκτέλεσαν ληστεία εναντίον υπαλλήλου αρτοπίου ζαχαροπλαστείου στο Βόλο την περασμένη εβδομάδα. Ο 35χρονος και ο 39χρονος, με τη σύμφωνη γνώμη ανακριτή και εισαγγελέα, προφυλακίστηκαν. Απολογούμενοι ισχυρίστηκαν ότι αντιμετωπίζουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα και έκαναν τη ληστεία για να πάρουν μερικά χρήματα και να ζήσουν τις οικογένειές τους. Να σημειωθεί ότι ο 35χρονος μπήκε στο κατάστημα και με την απειλή μαχαιριού.